Και εμείς ευχαριστούμε την κυρία Ζούφη. Ο κύριος Δημητριάδης, παρακαλώ, για 5 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κυρία Υπουργέ, κυρίες Υπουργίνες και κύριοι Υπουργέ και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Με το παρόν νομοσχέδιο είναι ένα εγχείρημα στην κατεύθυνση που πάντα στοχεύαμε και αφορά τον πυρήνα του πολιτικού μας αφηγήματος. Αυτή η κατεύθυνση είναι, το πολιτικό μας αφήγημα δηλαδή, περιέχει δύο μεγάλες ενότητες. Μία είναι η προστασία των δημοκρατικών δικαιωμάτων και άρα των δικαιωμάτων του κόσμου της εργασίας και των κοινωνικών δικαιωμάτων. Το άλλο βέβαια είναι η προστασία του δημόσιου πλούτου και δημόσιου χώρου που δεν αφορά το παρόν νομοσχέδιο. Είμαστε λοιπόν στον πυρήνα της προσπάθειάς μας, στον κλειστό πυρήνα, και η προοπτική της προστασίας αλλά και της διεύρυνσής της την επιδιώκουμε έχοντας στόχο τη βελτίωση κρίσιμων παραμέτρων της καθημερινότητας, της απλήρωτης εργασίας και της κοινωνικής ασφάλισης. Διευθετούνται με το παρόν νομοσχέδιο ζητήματα επίσης που σχετίζονται με την κοινωνική ασφάλιση και λύνονται χρόνια προβλήματα των ασφαλισμένων. Τρίτον,